Γεια σας, επιστροφή με ένα ακόμα τι βρήκαμε στην ντουλάπα. Και τι είχε ντουλάπα τώρα? Βρήκα κάτι παλιά αγγλικά περιοδικά που είχα. Δεν είναι όλα ολόκληρα, γιατί κάποια έχουν φθαρεί με τα χρόνια και εξαφανιστεί σελίδες. Αυτό ας πούμε είναι το Computer Game Strategy Plus, που έκανε τότε 4 λίρες του Απριλίου του 1997. Σαφώς το είχα πάρει, γιατί καμένος με το XCOM εγώ είχε νέα για το Apocalypse. Αυτό τα έπαιρνα το αποσωτηρίο εγώ τότε που τα εισήγαγε. Έκανε εισαγωγή. Γενικά τα αγγλικά περιοδικά είχαν. Το χαρακτηριστικό ήταν λίγο brutal σε σχέση με τα ελληνικά. Τι εννοείς? Δηλαδή τα ελληνικά μοιάζαν έτσι σαν. Ενώ ο τρόπος που εκφραζόντανε, που γράφανε, καμιά φορά ήταν λίγο περισσότερο γυμνό. Ήταν λίγο πιο έτσι ενήλικα περιοδικά, ας πούμε. Και οι Άγγλοι γράφανε πιο. Ναι, δεν φιλτράρανε πολύ. Δεν φιλτράραν πολύ, ναι, τα άρθρα τους. Και εμένα αυτό μου άρεσε αυτό, γιατί τότε ήμουν και 16-18 χρονών, ας πούμε, εκείνες τις εποχές. Αχ, ναι. Βλέπουμε το layout δεν διαφέρει πολύ από τα PC Master και τα άλλα ελληνικά. Εντάξει, ξεκάθαρα εδώ οι διαφημίσεις τους είναι πιο πολύ παιχνιδιών παρά καταστημάτων όπως είχαμε στην Ελλάδα. Γιατί προφανώς η αγγλική αγορά ήταν αρκετά πιο μεγάλη και οι εταιρείες βάζανε. Και εδώ έχουμε το απίστευτο XCOM Apocalypse. Εγώ αυτό το έβλεπα και έχει να γίνει εποχή, θεωρητικά. Πρέπει να έχεις διαβάσει το άρθρο κάμια 20 φορές τουλάχιστον. Καλά είσαι, ναι. Redneck Rampage. Καλό ήταν αυτό που πλάκα είχε. Γι' αυτό το είχα πάρει για να δω τι ήταν νέα για το XCOM. Γιατί το περίμενα σαν τρελός, ας πούμε. Και τελικά τι ήταν αυτά τα νέα? Preview του παιχνιδιού ήταν. Ναι. Πώς θα είναι, πώς θα είναι το layout, κάποιες snapshot εξωγήινων, όπλων. Και τώρα βλέπουμε τα κλασικά previews, Fallout που δεν είχε βγει ακόμα τότε. Ωραίο και το Fallout, το παίξαμε. Ένα παιχνίδι που το θάψανε, το Battle Mage, το Magic. Ορίστε, cast and install. Τι είπες τώρα? Καθώς ήταν πιο brutal, δεν φοβόταν να βάλω χαμηλές βαθμολογίες. Δηλαδή, κοίτα εδώ, 3 στα 5, 3 στα 5, 3 στα 5. Heroes of Might and Magic, αυτό που είναι θεϊκό. Το Heroes of Might and Magic πήγε. Αυτό είναι το 2, Ναι. Πήγε όμως μέχρι. Αυτό είναι ο οδηγός. Αυτό το οδηγός είναι το Battleground. Αυτή η σειρά πέθανε με τα χρόνια, από ό,τι ξέρω. Και εδώ πιο πίσω είχε παιχνίδια που τα θάβουν. Ένα αστεράκι 3-3-3. Αυτά είναι quick reviews. The gameplay, τι λέει? Πού? Scavenging the gameplay. Depth, ναι. Παιχνίδια που γίνεται μισό αστεράκι το Alien Trilogy. Είναι αλήθεια πως είναι πολύ καλό. Τόσο χάλια όμως, μισό αστεράκι. Alien Rampage. Quick reviews, ναι. Παιχνίδια που θεωρήσαμε ότι δεν ήταν ανάγκη να τους αφιερώσουν Ολόκληρη σελίδα. Ναι. Μια παραγραφούλα και βαθμολογία. Λάρι. Road to Nowhere. Ναι, το Λάρι αυτό που παίξαμε με το πλοίο. Οκ. Του βάλανε. A Cool Day in Hell. Diablo. 4 στα 5. Adventure Reviews. Τότε είχε βγει το Diablo, Ναι. Ήταν εκείνη την εποχή. Stamp of Approval. Η αλήθεια είναι ότι ήταν πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Το Discworld 2 πρέπει να το παίξουμε. Ναι. Παρανοϊκό Adventure. Υπάρχει και ένα. Υπάρχει και ένα, θα το παίξουμε και αυτό. Παίζεται το ένα. Ναι. Θα το παίξουμε. Strip Poker Professional. Γιατί όχι. Γι' αυτό ήταν λίγο πιο τα περιοδικά για ενήλικες αυτό στην Αγγλία. The Hunger. Adults Only Page. Ας μην το δούμε αυτό. Ήταν ωραίο το περιοδικό τελικά σε αυτό. Δεν λέω να είπε κάτι. Απλά είναι σε αυτή την υπέροχη κατάσταση. Ναι, εντάξει, να κάνουμε. Καλοκαίρι το 97 το PC Format. Ένα περιοδικό που το αγόραζα αναλυπώς. Πριν αρχίσω να αγοράζω το Edge αναλυπώς. Ήταν για PC Gaming. Τι είχε μέσα στο CD, κλασικά. Τι θα δούμε. Συνάντησαν ένα προγραμματιστή CD Software. Το 97 ήταν να βγει το Quake, μόλις είχε βγει το Quake, ήταν το Quake βγήκε το 96. Γι' αυτό είναι φωτογραφίες του Quake 1. Μιλάνε λοιπόν με τον ένα τους προγραμματιστές του Quake 1. Συνέντευξη φάση. Ναι, πολλές συνέντευξεις στο περιοδικό. Παρθένος του ίντερνετ. Που λέει, τι γίνεται. αυτό είναι εντελώς specific για την Αγγλία οι οδηγίες που δεν μας νοιάζουν εμάς.
Ήταν πώς να συζητήσω, ήταν στην Αγγλία κτλ. Και άλλη συνέντευξη. Πάλι μιλάει για το ίντερνετ εδώ. Ήταν η εποχή που το ίντερνετ είχε ξανανεβαίνει στην Αγγλία, στην Ελλάδα ξανανεβαίνει πολύ αργότερα. Α, το Quake 1 rally. Είδαμε το Quake 3 rally στο PC Master στο άλλο βίντεο. Και άλλες συνεντεύξεις. Γενικά το καλό με την Αγγλία και άλλες συνεντεύξεις. Ρομέρο εδώ συνέντευξη. Πολλές συνεντεύξεις. Ναι, το καλό με την Αγγλία είναι ότι είχαν δημοσιογράφοι access σε εταιρείες παιχνιδιών και τους δίναν συνεντεύξεις εύκολα. Κάνει σχέση με τους Έλληνες που έπρεπε να ταξιδέψουν, να παρακαλέσουν και τους λέει γιατί να ζώσουν την τελική. Το να παρακαλέσουν. Ο Ρίτσαρντ Γκάρι, μιλάμε για συνεντεύξεις με τεράστια άτομα. Δηλαδή Ρομέρο, Γκάριοτ. Μιλάμε επιφανείς προσωπικότητες. Συνεντεύξεις. Paper Play. Α, ναι, οι κάρτες που βγαίνανε τότε. Οι prepaid κάρτες. Online Games Net. Όχι, δεν ήταν μόνο prepaid κάρτες, ήταν και κάτι υπηρεσίες ίντερνετ που πλήρωνες για να παίξεις παιχνίδια. Τέλος πάντων. Dark Forces 2. Πολύ καλό παιχνίδι, πολύ καλό. Αλλά δεν είχε βγει ακόμα, ήταν preview αυτό. Αυτά είναι τα previews, παιχνίδια που θα βγαίνουν εκείνη την εποχή. Το Ultima Online, το Quake 2, το Unreal 1, δεν το παίξα ποτέ, γιατί το σήκωνε ο υπολογιστής μου τότε, τώρα θα το παίξω για το κανάλι μου. Έτσι. Heads. Και ήταν τα reviews πλέον. Θεϊκό παιχνίδι, X-Wing vs TIE Fighter, από τα καλύτερα που έχω παίξει στη ζωή μου. Τόσο καλό. Ναι, το Diablo 1. Έχει βαθμολογίες, δεν έχω βαθμολογίες πουθενά. Εδώ δεν έχει, όχι. Δεν βλέπω. Νομίζω είναι το άρθρο. Όχι, έχει. Έχει στο τέλος. Αυτά τα αστεράκια είναι. Α, 5 στα 5 το Diablo, 2 στα 5 το X-Wing, 5 στα 5 το Doom, 1 στα 5 το SimCity 2000. Το SimCity 2000. Meg Warrior 2, θεϊκό παιχνίδι, 4 στα 5, το αξίζει. Αλλά ναι, η βαθμολογία είναι αυτό. Το πόσα αστεράκια έχει στο τέλος του άρθρου. Ούτε που φαίνονται. Command MDK 5 στα 5, θεϊκό, το έχεις παίξει αυτό? Όχι, ήταν πολύ ωραίο action παιχνίδι. Warcraft 2 5 στα 5. Ήταν καλή εποχή το 97, βλέπω. Quake 1 5 στα 5. Μάλιστα. Pod 2, Air Warrior 2, Theme Hospital, το θυμάσαι? 4 στα 5. Theme Hospital. 4 στα 5 του είχε βάλει. Shadow Warrior 1 στα 5. Ακριβώς, αυτό υπάρχει ακόμα. Έβγαλε το 3 πριν από 2 χρόνια. Descent 2, θεϊκό παιχνίδι, να το παίξουμε κάποτε, 5 στα 5. Και κάνα αυτό το μοντέλο έχω σε όλο το άρθρα. Από ό,τι φαίνεται. Είχαν πληρώσει ένα μοντέλο που το κάνα 10 φωτογραφίες για τα πάντα. Μάλλον. Εδώ μιλάει για επιτραπέζια παιχνίδια σε PC. Εδώ μιλάει για modem, σύγκριση modem 56K, τρελές ταχύτητες. The machine that goes ping. Αυτό είναι του Monty Python. Το Meaning of Life. Αχα. Θυμάσαι το με τη γέννα. Α, η τύπισσα αυτή. Καλά. Και καλά, αυτά είναι μια super παίκτρια του Quake. Ήταν. Έτσι λέμε. Build your own Quake temple. Οκ. Πώς? Νομίζω ότι εννοεί ότι πώς να φτιάξεις ένα δικό σου site ή να σηκώσεις δικό σου server και τέτοια. Α, οκ. Ναι, πώς θα φτιάξεις ένα δικό σου site, λέει. Και να αποτίσεις φόρο τιμή στο Quake. Οκ. Γιατί όχι. Do it yourself, όπως να είναι τη στήλη του PC Master. Η Future Entertainment, το βάζω αυτό. Χειμώνα στο 97. Lara is back. Welcome. How you doing? Lara. Tomb Raider 2. Okay. Εντάξει, hype. Και το Tomb Raider 2 δεν είχε βγει ακόμα, ήταν να βγει. Α, όχι, ήταν στο disco, είχαν το demo στο CD τους, μάλιστα. Γι' αυτό έκανα τόσο σώματα. Κοίτα εδώ. Χα, σκέτσις. Ναι. Και τύπησα που έκανε το μοντέλο, εκείνη την εποχή, της φωτογραφίσεων. Πώς ανανεώσαν το μοντέλο 3D model, πώς ανανεώσαν τους εχθρούς. Τι σκετσάκια είναι αυτά, τι duck face είναι αυτό, τι βλέπεις πως είναι. Ναι.
Τι duckface είναι αυτό? Αυτό είναι το πρόσωπο το οποίο χρησιμοποιούσαν πολύ για κόμιξ κιόλας. Τέτοιο στυλ εννοώ. Στο μπούτσο. Μήπως είναι fan Η arts? Λάρα κάνει bodybuilder. Μισό λεπτό. Δεν ξέρω. Κάποιο art είναι. Οκ, αυτό το τεύχο ήταν όλο για Lara Croft. Εντάξει, όλο. Τρελό αφιέρωμα. Ναι. Αυτός είναι ο producer του παιχνιδιού μάλλον. Πόσο ακόμα ρε φίλε, κουράστηκα. Πολύ ακόμα. Ήταν ένα τεύχος μόνο για το Tomb Raider 2 όλο. Α, και η βαθμολογία, 86%. Όλα αυτά για να καταλήξει στο 86%. Όλα αυτά και στο τέλος δεν έβαλε καν 92, ξέρω εγώ. Κοίτα, έχει δύο αρνητικά. Ότι δεν έχουν φτιάξει προϊόντα του πρώτου και ότι δεν έχουν βελτιώσει τίποτα σχέση με το πρώτο, λέει. Ναι, οκ, fair points. id Software, η παλιά, η καλή id Software, η ορθόδοξη, συνέντευξη, γιατί ήταν να βγει το Quake 2 εκείνη την εποχή. Να το και το Quake 2, καταφωνεί. Review, ναι. Το παίξαμε. Preview ακόμα. Κι άλλα preview. Death Trap Dungeon. Δεν το θυμάμαι καθόλου το παιχνίδι. Τι είναι αυτό? Είναι μια ημίγυμνη τύπισσα. Ναι. 97 φίλε. Die by the Sword, Forsaken. Δεν τα θυμάμαι καθόλου αυτά τα παιχνίδια, σαν ονόματα. Το Turok έχει επιβιώσει ακόμα. Croc, Daikatana πήγε άπατο. Είχε άπιστευτα bugs, το έπαιξα για το κανάλι και αυτό. Το Half-Life ήταν θεϊκό. Ακόμα δεν ξέρω αν θα πιάσει ή όχι. Why might it fail? Γιατί μπορεί να αποτύχει, λέει εδώ. Οκ. Το Prey, το Sin, ήταν εποχή που βγάζαν όλοι first person shooter. Το Max Payne, το Unreal. Όλα αυτά βγήκανε το 98. Ποστεράκι, Λάρα, κοίτα το περιοδικό. Αμάν. Ναι, δεν φαίνεται στην κάμερα. Τι γιγαντάφισσα Είναι είναι ένα αυτή? τεράστιο, δεν σου σε φανεί, ένα τεράστιο πόστερ της Λάρα. Μπορείς να το πάρεις, να το βάλεις στο δωμάτιό σου, το είχα ξεχάσει ότι το έχουμε. Δεν πιάνει τίποτα ρε για αυτό το συλλεκτικό. Θα μπορούσε. Όχι, η Λάρα με κομμένα κεφάλια. Τι είναι αυτό, από πού το έχουν πάρει αυτό? Η Λάρα κρατάει κομμένα κεφάλια. Δεν ξέρω τι πράγμα. Πόσο του έχουν βάλει? 86%, ναι. Quake 1, 95%. Terminator Skynet, πρέπει να το παίξω κάποτε. First person shooter. Το Alien Trilogy το έχουν θάψει και εδώ. Blood 62%, Shadow War 64%. Fair. MDK 92%, απίστευτο action παιχνίδι. Πρωταγωνιστεί αυτόν τον τύπο που έχει. Δεν έχω καταλάβει τι είναι αυτό. Action παιχνίδι είναι. Όχι, για το χαρακτήρα μιλάω. Action shooter. Για το χαρακτήρα μιλάω. Έχει το όπλο στο κεφάλι του. Αυτό είναι το gimmick. Γιατί? Ξέρω εγώ, για να κάνω ένα περίεργο design. Alone in the Wilderness. Το Outcast. Πω, αυτό το παιχνίδι είχε πάρει απίστευτες κριτικές. Απίστευτα καλές κριτικές όταν βγήκε, αλλά πήγε άπατο. Tips για τον Tomb Raider. Γενικά το μισό περιοδικό είναι αφιερωμένο στη Λάρα. Πραγματικά όμως. Εδώ έχει όλο τον Tomb Raider Ποιο οδηγό. μισό, παραπάνω από το μισό. Και το άλλο μισό θα ήταν αφιερωμένο στο Quake. Και άλλη Λάρα. Γιατί όχι? Λάρα και 3D κάρτα γραφικών. Εκείνη την εποχή. Monster 3D, Viper. Ονόματα που τώρα δεν σημαίνουν τίποτα πια. Apocalypse. Εκείνη την εποχή έδειξα, πήρε κάρτα Apocalypse. Έγινε Apocalypse στο PC του. Quake Editors. Κάποτε είχα φτιάξει εγώ 2-3 πίσεις, αλλά ήταν για το πέος. Quake. Αυτό το περιοδικό, Φεβρουάριο του 99. Να ξέρεις ότι το πήρα αυτό, το συγκεκριμένο, μόνο και μόνο για το εξώφυλλο. Επειδή είχε την τύψη από το Ridge Racer. Ναι, γιατί μου άρεσε απίστευτα τύψη από το Ridge Racer. Γιατί σου αρέσει τόσο πολύ η τύψη από το Ridge Racer? Δεν ξέρω. Γιατί έχει κοντό καρέ μαλλί και. Γενικά μου αρέσει πολύ οπτικά. Οκ. Επίσης αγγλικό περιοδικό γι' αυτό, το Arcade. Τρίπτας. Ναι. Game over for Iraq. Παιχνίδια πολέμου, οκ.
Mario 2 Not True. Ναι, Spam 4 δεν βγήκε ποτέ. Εντάξει, τα αγγλικά περιοδικά πάνω κάτω και αυτά, όπως και τα ελληνικά, μεταξύ τους έχουν το ίδιο ένα layout. format, ναι. Απλώς εδώ μιλάει και για arcade. Να, εδώ έχουν πάρει συνέντευξη από τύπους που παίζουν στα arcades. Που στην Ελλάδα μας είχαν κλείσει, ας πούμε. Ναι. Preview του Mario Party. Δεν με ενδιαφέρει το boxing και πήγε και άπατο έτσι κι αλλιώς. Το Smash Bros. Δεν φαίνεται ότι θα γίνει τόσο μεγάλη επιτυχία που 20 χρόνια μετά θα υπάρχει ακόμα. Aliens vs Predator. Δεν πήγε πολύ καλά το παιχνίδι αυτό. Οδηγίες για Dreamcast. Για να δούμε λίγο. Ναι, για το Dreamcast είναι. Οδηγός για το Dreamcast. Και η αλήθεια είναι ότι το Dreamcast είχε αυτό το gimmick με τη memory card, οπότε υπήρχαν πολλά προβλήματα όσο αφορά το τι κάνεις με αυτό. Οι συντάκτες του περιοδικού μιλάνε για το Dreamcast. Παιχνίδια του Dreamcast. Είχε βγει αυτό το οποίο πολλοί κόσμος έχει αποψηφίσανται για αυτό το παιχνίδι. Οι περισσότεροι δεν λένε καλά πράγματα. PlayStation οδηγός, Nintendo 64 οδηγός, PC οδηγός, Tomb Raider 3. Δεν το είχα παίξει ποτέ, δεν ξέρω τι γίνεται. Είναι οδηγός για το Tomb Raider 3. Για την πίστα Νεβάδα και για την πίστα Αντάρκτικα. Τι να κάνεις, τα μυστικά που είναι. Και πάμε επιτέλους σε αυτό που έχει σημασία, τα review των παιχνιδιών. Ταν, Ridge Racer 4. Έχει βαθμολογία 5. Ποιο είναι αυτό? Kensei. Ένα παιχνίδι το οποίο 4 στα 5 το έχει βάλει αυτός. Δεν ξαναεμφανίστηκε ποτέ. Εγώ δεν το θυμάμαι καν σαν παιχνίδι fighting. Δεν το θυμάμαι. Σε ποιο κονσόλα ήτανε? Konami. PlayStation 1. PlayStation. Οκ. Senseless. Sensible Soccer. 2 στα 5. Ναι, αυτά τα Sensible Soccer που βγήκαν εκείνη την εποχή ήταν για πέταμα. Προσπάθησαν να ανανεώσουν το ενδιαφέρον αυτού του κλασικού παιχνιδιού, αλλά δεν τα καταφέραν. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο μετά όταν είχαν βγει τόσο ωραία παιχνίδια. Ναι, είναι ότι ήταν τόσο brutal αυτά το χειρισμό των Sensible Soccer που δεν μπορούσαν να πιάσουν για κάποια μεγαλώσουμε παιχνίδια που ήταν πιο φιλικά, ας πούμε. Ήταν χαμένη η προσπάθεια. Heretic 2. Δεν μου άρεσε εμένα. Αυτός έχει βάλει 4 στα 5. Δεν το παίξω ποτέ. Rogue Squadron 3 στα 5. Settlers 3 4 στα 5. Δίκαιο. Fallout 2 4 στα 5. Και μόνο μισή σελίδα, δηλαδή. Άλλοι είχαν φέρει 15 σελίδες για αυτό το παιχνίδι. Εδώ έχει budget releases. Παλιότερα παιχνίδια που ξαναβγήκαν με πιο φθηνή τιμή. Mini reviews, μισή παράγραφο το καθένα. Εντάξει, δεν βλέπω κάτι ιδιαίτερο. Virtua Fighter 3, πρέπει να το παίξουμε αυτό. Έχουμε μείνει στο 2. Ναι. Θα το παίξουμε και αυτό. Beatmania. Αυτά ακόμα είναι δυνατά στην Ιαπωνία. Τώρα που πήγαμε έγινε χαμούλης αυτό το παιχνίδι. Ναι, ισχύει. Είναι πολύ ωραία. Τιμονιέρες που λέγαμε. Κοίτα εδώ πως κουμπιά έχει αυτή τη τιμονιέρα. Ναι. Και Joy και σταυρό. Ναι, τα πάντα. Η σταυρή είναι πάντα για να μπορέσεις να πας μπρος πίσω στο μενού. Έχει και τα κουμπιά, κανονικότατα. Οκ. Τιμές δεν ξέρω αν έχει. Έχει 60 λίρες, 70 λίρες, 130 λίρες. Τι μία μου φαίνονται. Κοίτα, εκείνη την εποχή οι λίρες ήταν πιο ακριβές από ό,τι είναι τώρα. Και εδώ αυτό το περιοδικό έχει νομίζω ό,τι review έχει κάνει για να το βρεις από όλα τα τεύχη του, αν θυμάμαι καλά. Μισή παράγραφο και το σκορ που είχε δώσει. Λοιπόν, επόμενο τεύχος. Αυτό θα σας αρέσει εσένα. Το ξέρω αυτό το τεύχος. Αυτό είναι ελληνικό, δεν είναι αγγλικό. Δεν ξέρω πώς θα έρθει και με τα αγγλικά. Είναι το Play, το ελληνικό, από τον Νοέμβριο του 2000. Ναι. Η Ναταλία Δραγούμη κάνει cosplay Space Channel 5. Ναι, Space Channel 5. Αλλά νομίζω ότι αυτό το περιοδικό ήταν λίγο στα πρότυπα των αγγλικών. Ήτανε. Μόνο γι' αυτό το έχω πετάξει με τα αγγλικά μέσα.
Είχαμε κάποια η Ναταλία Δραγούμη, πραγματικά. Δεν θυμάμαι τότε. Ήταν νομίζω ηθοποιός, ήταν. Ναι. Και ήταν μόλις είχε βγει το Space Channel 5 για για Dreamcast και PlayStation 2. Τι λέει? Πώς λέγανε το παιχνίδι? Είναι το 64. Οκ, αρθράκια, ναι. Τα video games είναι τέχνη. Το οποίο, ναι. Είχε μια θεατρική παράσταση, λέω Θεός είναι DJ. Οκ. Και το review, 4 στα 5. Τι είναι αυτό, rhythm game? Εγώ το ξέρω. Ήταν rhythm game, απλά ήταν περισσότερο με χορογραφία. Δεν είχε, σε αντίθεση με άλλα rhythm games, δεν έδειχνε καθόλου τα commands. Έπρεπε να τα θυμάσαι και να ελπίζεις για το καλύτερο. Το gimmick ήταν το πόσο χαρούμενο και πολύχρωμο ήτανε. Ήταν υποτίθεται στο μέλλον και εντάξει, ήταν πολύ έτσι fun παιχνίδι. Οκ. Κατά βάση και rhythm game, ναι. Xbox. Παρουσίαση για το Xbox, για τι μπορεί να κάνει. Το περιοδικό Popcorn, δεν το ξέρω καν. Ούτε εκείνο που το ήξερα. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. Μοιάζει με γυναικείο περιοδικό, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Για μουσική. Antique, Encyclo, Raro, Cruz, Χινάς, Ρόκος. Ναι, περιοδικό μουσικής. Beat 'em up. Γενικά για beat 'em up παιχνίδια ξύλου. Και συνέντευξη με τον Σάμο Χούγκ για κάποιο λόγο, ο οποίος ποζάρει με χειριστήρια. Η Orbital, τέκνο συγκρότημα. Ο Moby. Είναι λίγο πιο καλλιτεχνικό περιοδικό, μου φαίνεται. Εγώ δεν ξέρω αν αυτό ήταν ελληνικό, αν ήταν μετάφραση κάποιου ξένου με κάποια ελληνικά άρθρα. Δεν έχω ιδέα τι είχε παίξει με αυτό. Πάντως μου θυμίζει πολύ τα αγγλικά περιοδικά που μόλις είδαμε. Silent Scope. Ωραίο αυτό. Νομίζω το έπαιζα στα ηλεκτρονικά αυτό. Ναι, το έπαιζα στα ηλεκτρονικά. Τι παιχνίδι είναι αυτό? Στα ηλεκτρονικά έχει μια τεράστια sniper καραμπίνα. Και πήρε όλους από αυτή. Στο Dreamcast φαντάζομαι με το χειριστήριο έπαιζες. Είχε και το Dreamcast ένα πιστόλι, αλλά δεν νομίζω να είχε αυτό που λες εσύ. Asterix, 3-2-1 Smurf. Preview είναι αυτά όλα. Για να δούμε ένα review όμως. Virtua Tennis, ένα review. 5 στα 5. Ωραία το Virtua Tennis. Είχα χάσει κι εγώ άπειρες ώρες αυτό στο PC. Πάντα στο PC. Και εδώ έχουν βάλει ταινίσεις και το παίζουνε. Dreamcast είναι. Βασιλιάδες, Οικονομίδης, Ροβάνς, Πέπας. Ναι. Parasite Eve 2. Το ξέρεις εσύ? Το ξέρω πάρα πολύ καλά. Ήταν η περίπτωση του Parasite Eve που ήθελε να αντιγράψει το Resident Evil και να πάρει και αυτό λίγο από την επιτυχία. Είχε βάλει ξαφνικά tank controls και διαφορετικό τρόπο, ας πούμε, που παίζεις και επιτίθεσαι και δεν ξέρω και εγώ τι. Δεν πήγε πάρα πολύ καλά όσο αφορά αυτούς που γουστάρανε το Parasite Eve. Εδώ πάντως αυτός σου έχει βάλει 5 στα 5. Είναι 5 στα 5 γιατί ήταν πάρα πολύ ωραίο, ναι, αλλά δεν ήταν για αυτούς που παίζανε Parasite Eve. Christian 5 στα 5, Colin McRae 4 στα 5. Το Colin McRae το πρώτο ήταν θεϊκό, το δεύτερο το ξέρω. Συνέντευξη με ένα ραλίστα που του βάλει να παίξει το Colin McRae. Αυτό είναι πολύ έξυπνο gimmick που κάνει αυτό. Ναι, που βάζαν αθλητές να παίξουν παιχνίδια αθλητικά. Ναι, πολύ έξυπνο. Bar of the Ants, Street Fighter 3, το 3-2, 2 στα 5, ρε, άντε πνίξου. Majesty, Mike 6, Grand Prix 3, Icewind Dale, 5 στα 5, μπράβο σου. Αυτό ήταν από τους τέτοιους, φορκόταν λίγα και αυτό. Ναι, ναι. Dark Reign, Formula 1, Star Wars Force Commander. Αυτό δεν νομίζω ήταν 5 στα 5 που βλέπεις. Το Ribbon. Ωραίο αυτό το παιχνίδι. Δεν το έχω παίξει, αλλά ήταν ωραία ιδέα του. Τι είναι αυτό το παιχνίδι? Το φόρτωνε στη μνήμη του, νομίζω PlayStation ήταν, να καλά. Και έβαζε μέσα ένα CD μουσικής ό,τι ήθελες. Έπαιζε μουσική που ήθελες. Η μουσική σου, ρε παιδί, αυτό που είχε βάλει. Και η πίστα φτιαχνόταν από το μουσική που έπαιζες. Πολύ ωραίο. Ήταν auto-generated με βάση το CD μουσικής που έπαιζες να παίξει. Πολύ ωραία ιδέα. Ναι. Και έτσι είχες και τη δυσκολία. Γιατί αν έβαζες ένα γρήγορο super beat out τραγούδι, θα είχες μια πολύ δύσκολη πίστα, ας πούμε. Ridge Racer 64, Rayman 2, 4 στα 5.
Age of Empires 2, 4-5, άπειρες ώρες έχουμε χάσει με αυτό στο LAN. Παλιά τότε. Colin McRae, ναι. Oh my god, όλες οι πίσες του παιχνιδιού με γραφήματα, με τα πάντα. Τσιτάκια. Και στο τέλος είχαμε κανένα αστείο. Ή τίποτα. Πώς τελειώνει η τελευταία σελίδα. Τίποτα. Ένα editorial layout. Και Resident Evil 3. Διαφήμιση. Αυτά δεν θα το δούμε γιατί ήταν απλώς ένα τεύχος του αγγλικού περιοδικού Games που είχε τα 100 καλύτερα παιχνίδια των εποχών για τη γνώμη τους και άπειρες συνεντεύξεις μέσα. Και μετά θα σας αφήσουμε. Ελπίζουμε να σας άρεσε αυτό από παραδρομή, όχι. Αναδρομή. Αυτή η αναδρομή στο παρελθόν. Γεια σας. Γεια σας.